Έτοιμοι, πάμε. Κάνε ποτάμι. Κάνε ποτάμι. Ωραία. Ωραία, ρίξε νερό. Δεν γεμίζει. Θα γεμίσει, ρίξε. Κάτσε λίγο. Πιο ψηλά. Α, γεμίζει, εκεί. Ρίξε. Δεν σημαίνει να μου βοηθήσει, αν θες. Τώρα τα χέρια σου είναι το σύννεφο που ρίχνει βροχή. Πέφτει η βροχή, να το γέμισε. Εντάξει, φτάνει. Βάλε κι άλλο νερό. Έτσι, ναι. Ωραία. Κάνε μία λίμνη τώρα. Πού να την κάνω? Εκεί που είναι το νερό, άπλωσέ το λίγο. Ωραία. Αυτή είναι. Φεύγει το νερό, πρόσεξε. Ωραία. Ρίξε, μπράβο. Ρίξε νερό, κάνε το σύννεφο. Ρίξε κι άλλο. Μαρέτα, κάνε και εσύ το σύννεφο. Κάνε έτσι. Έτσι κούνησε τα χέρια απλώς, αν θες.